Και τι σας έχω, τι σας έχω. Τι μας έχεις? Ρε παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Λέμε για άγχος, το οποίο θα μας μιλήσει αργότερα η Μιράντα, η Σίδερα, όμως πρέπει να βρίσκουμε και τρόπους να καταπολεμούμε το άγχος μας. Και ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Για πάμε να δούμε σχετικό βίντεο και επιστρέφουμε με τον καλεσμένο μας, ο οποίος θα μας δώσει πολλές πληροφορίες για το πώς μπορούμε έτσι να χαλαρώνουμε και να διασκεδάζουμε. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. Δηλαδή μια υπέροχη στιγμή για τον κάθε άνθρωπο. Το να του γίνεται πρόταση γάμου με τέτοιο τρόπο είναι διαφορετικό αρκετά. Λοιπόν, να καλωσορίσω κοντά με τον κύριο Κωνσταντίνο Χρυσικόπουλο. Και έρχεται ο κύριος Κωνσταντίνος Χρυσικόπουλος για να μας μιλήσει λίγο για τα Adventure Rooms. Σωστά. Για πείτε μας λίγο τι συμβαίνει εκεί, γιατί είδαμε και μια ανατρεπτική όντως πρόταση γάμου. Όντως ήταν κάτι που μας άφησε πολύ ωραία συναισθήματα, γιατί λειτουργήσε σαν μια πρόταση στην οποία καταρχήν βεβαίως δεν το περίμενε η κοπέλα. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή για να καταλάβει ο κόσμος. Adventure Rooms, τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, τα Adventure Rooms είναι ζωντανά παιχνίδια δράσης. Είμαστε σε ένα σπίτι, υπάρχουν κάποια παιχνίδια, μπαίνετε μες στο δωμάτιο, σας κλειδώνουμε για μία ώρα, προσπαθείτε να λύσετε γρίφους, πειράματα, να βγείτε έξω από το δωμάτιο. Άρα είναι μέσα σε ένα δωμάτιο και υπάρχουν στάδια τα οποία περνάνε. Υπάρχουν διάφορα στάδια, πρέπει να λυθούν οι γρίφοι τους οποίους βρίσκετε μπροστά σας. Θέλει μια φαντασία, θέλει μια εφευρετικότητα, ψυχραιμία πάνω απ' όλα και λογική. Πόσα άτομα μπαίνουν στο δωμάτιο? Στο δωμάτιο μπορούν να μπουν μέχρι 6 άτομα σε μία ομάδα, αλλά μπορούν να παίξουν και 2 ομάδες ταυτόχρονα, οπότε παίζουν τη λεγόμενη μονομαχία. Έτσι, δηλαδή μπορεί να έρθει η παρέα και να χωριστούν σε 2 ομάδες. Χωρίζονται σε 2 ομάδες. Η μία ομάδα κυνηγάει την άλλη, σε εισαγωγικά λέξη κυνηγάει, το χρόνο κυνηγάνε. Και στην ουσία ανταγωνίζονται. Οπότε στο τέλος βλέπουμε ποιος είναι ο νικητής από τις 2 ομάδες. Υπάρχει χρονικό περιθώριο μέσα Υπάρχει στο χρονικό, ναι, βεβαίως. Είναι η μία ώρα την οποία έχουμε, τα 60 λεπτά. Στην περίπτωση που έχουμε τη μονομαχία, κάνουμε ένα break στα 30 λεπτά, για 10 λεπτά και συνεχίζουμε μετά ξανά πάλι για τα επόμενα 30 λεπτά. Έχει πολύ διασκέδαση, έχει πολύ πλάκα, το διασκεδάζουν οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και παίζουν, ειδικά μεγάλες ομάδες το απολαμβάνουν γιατί ανταγωνίζονται η μία την άλλη και έχουμε πολλές εταιρείες που έρχονται, πολλούς φίλους που μαζεύονται, ξέρω εγώ, 12 άτομα και έρχονται να παίξουν και πραγματικά το απολαμβάνουν. Χαλαρώνουν. Και έγινε εκεί η πρόταση γάμου, δηλαδή. Έγινε εκεί μια πρόταση γάμου. Ήρθε ο μέλλον γαμπρός και μας δήλωσε το ενδιαφέρον του για να κάνουμε την πρόταση γάμου. Κάναμε το σκηνικό, ας το πούμε έτσι, το σενάριο σε εισαγωγικά, μερικές μέρες πριν. Ήρθανε τα παιδιά, οι φίλοι, οι οποίοι κάποιοι γνώριζαν, κάποιοι δεν γνώριζαν, ούτως ώστε να υπάρχει λίγο το ανατρεπτικό της υπόθεσης μέσα στο σενάριο. Και εκεί στήθηκε στο τελευταίο στάδιο του παιχνιδιού η πρόταση, η οποία είχε να κάνει με το ότι η κοπέλα πρέπει να διαβάσει έξω από το σπίτι κάποια πράγματα για να δώσει οδηγίες σε αυτούς οι οποίοι ήταν μέσα. Πίσω από την πλάτη διαδραματίζονταν όλα αυτά τα οποία... σκηνικό για να στηθεί η πρόταση γάμου. Ακριβώς. Στο τέλος ξέσπασαν βέβαια όλες χειροκροτήματα. Η κοπέλα σε κλάματα έπεσε κάτω ίσα-ίσα που δεν λιποθύμησε. Πρωτότυπος τρόπος να κάνει κανείς πρόταση γάμου. Όμως είχε πραγματοποιηθεί και κάποια εκδήλωση.
όσον αφορά... Σωστά. Στο Adventure Rooms... Πριν πάμε να μας πείτε οτιδήποτε, θα ήθελα να δούμε το βίντεο αν γίνεται και μετά να το σχολιάσουμε. Για πάμε. Βρισκόμαστε στη Λεμεσό, στο Σεν Ραφάελ, όπου φιλοξενείται το δεύτερο Παγκόσμιο Συνέδριο των Adventure Rooms. Έχουν μαζευτεί εδώ σύνεδρια από 10 και πλέον χώρες. Συζητάμε μέσα σε 3 ημέρες τις νέες τάσεις αγοράς, το marketing το οποίο θα ακολουθήσουμε και τις νέες τάσεις που θα επικρατήσουν στην αγορά για τα επόμενα χρόνια. I'm very glad we're here. It's really a perfect place for this conference. We have lots of topics to talk about. We'll talk about marketing, about next trends. Once we all come together, we have hundreds of interesting topics that will be helpful for everyone. Τόσο πολιτικό όλο το σκηνικό, δηλαδή χαλαρώνει τον κόσμο και είναι κάτι νομίζω που έχουν ανάγκη. Να φανταστείτε ότι για μας είναι ένα χόμπι, είναι μια ενασχόληση την οποία κάνουμε τις ελεύθερες ώρες μας, αλλά παρόλα αυτά μας απασχολεί πάρα πολλές ώρες. Έτσι. Η συγκεκριμένη εκδήλωση ήταν το δεύτερο Παγκόσμιο Συνέδριο των Adventure Rooms, γιατί τα Adventure Rooms είναι ένα franchise το οποίο λειτουργεί σε πάνω από 20 χώρες. Μας έκαναν την τιμή να έρθουν στην Κύπρο, παρόλο που είμαστε πολύ καινούριο franchise. Είμαστε μόλις από το Φλεβάρι που λειτουργούμε εδώ στην Λευκοσία. Παρόλα αυτά δεχτήκανε την πρόσκλησή μας, μαζευτήκανε πάνω από 10 χώρες άνθρωποι, συζητήσαμε για τα νέα πράγματα τα οποία έχουμε μπροστά μας. Στο Adventure Rooms θα πω ότι κάνουμε ένα innovation στα παιχνίδια, είναι εντελώς δικά μας παιχνίδια, δεν κοπιάρουμε, δεν αντιγράφουμε γρίφους. Άρα προσαρμοζόμαστε στο κυπριακό κοινό καθαρά. Καθαρά, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι φτιάχνουμε παιχνίδια ειδικά για τη διασκέδαση. Έτσι. Δεν προσπαθούμε να κάνουμε κάτι το οποίο απλά θα είναι της μόδας. Θα πω ότι ο συγκεκριμένος που είδατε, ο κύριος Γκαμπριέλ, είναι ο ιδρυτής των Adventure Rooms, είναι ο εμπνευστής του. Μάλιστα. Είναι ένας άνθρωπος καθηγητής φυσικός, ο οποίος διδάσκει σε ένα σχολείο για προηγμένα μυαλά και είναι και πρόεδρος στην Ολυμπιάδα Φυσικών της Ελβετίας. Αυτό του δίνει τη δυνατότητα να βλέπει τα πράγματα μέσα από ένα διαφορετικό πρίσμα και πραγματικά ό,τι βλέπει το κάνει παιχνίδι. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το μείγμα που έχουμε στο Adventure Rooms. 50% λέμε είναι ο γρίφος και 50% είναι αυτό το συναίσθημα που σου δημιουργεί μέσα στο δωμάτιο το να προσπαθείς να λύσεις το γρίφο. Και αυτό μας λένε και όσοι τουλάχιστον βγαίνουν από το δωμάτιο. Δεν συμβαίνει τίποτα τυχαίο, δηλαδή είναι πάρα πολύ οργανωμένα, όπως πρέπει να είναι για να βοηθά τον παίχτη, ας το πούμε, να προχωρήσει στο επόμενο στάδιο. Πού σας βρίσκουμε, πού είστε ακριβώς? Μας βρίσκεται στον παλιό το Στρόβολο, είμαστε στο κέντρο του παλιού Στροβόλου, απέναντι από την Εκκλησία τη Χρυσελεούσα και δίπλα στο κεντρικό κατάστημα της ΠΕ. Είμαστε ακριβώς δίπλα, ένα παλιό παραδοσιακό σπίτι, το έχουμε διαμορφώσει κατάλληλα για τις ανάγκες του παιχνιδιού. Μας άρεσε καταρχήν εμάς σαν σπίτι, γιατί είχε την ατμόσφαιρα αυτή που θέλουμε να δώσουμε σαν περιπετειώδη σπίτια, περιπετειώδη δωμάτια, και αυτό λειτουργεί και πίσω στην πίσω αυλή του σαν καφέ και το χρησιμοποιούμε για διάφορες εκδηλώσεις, όπως είναι γενέθλια, όπως είναι εταιρικά events, team buildings κτλ. Τα οποία μας δίνεται μέσω της αυλής αυτής, μας δίνεται δυνατότητα να τα φιλοξενήσουμε εκεί. Μάλιστα. Δεν έχετε κλείσει χρόνο ακόμη, από τον περασμένο Φεβρουάριο έχει λειτουργήσει. Ακριβώς. Υπάρχει απήχηση? Υπάρχει απήχηση πάρα πολύ, θα έλεγα, και επειδή στην Κύπρο λίγο το ξεκίνημα είναι δύσκολο, τώρα έχει φανεί η προσπάθεια που έχει γίνει ας πούμε όλον αυτόν τον καιρό και πραγματικά βλέπουμε ότι ο κόσμος έρχεται κοντά μας, το διασκεδάζει και είναι κάτι εναλλακτικό σε αυτό που ήδη προσφέρονταν μέχρι τώρα σαν διασκέδαση στην Κύπρο. Πρωτοποριακή ιδέα, πρέπει να πω. Είναι κάτι που έλειπε νομίζω από την Κύπρο, δεν έχει κάτι παρόμοιο, τουλάχιστον ο Κύπριος. Μέχρι στιγμής δεν υπήρχε κάτι παρόμοιο. Αλλά κύριε Χρυσικόπουλε, σας βρίσκουν στον παλιό Στρόβολο. Σωστά. Μπορούν να πάρουν τηλέφωνο, να δηλώσουν συμμετοχή, να κλείσουν.
Βεβαίως. Πρέπει να γίνει μια online κράτηση. Μάλιστα. Η online κράτηση γίνεται μέσα από το site μας, το www.adventurerooms.com.cy, είτε από τη σελίδα του Facebook, μπαίνοντας μέσα στο κουμπάκι, κράτηση τώρα. Πάρα πολύ απλά πράγματα. Πολύ απλά, δεν χρειάζεται να πληρώσει κάτι κάποιος, απλά γίνεται μια κράτηση και από εκεί και πέρα έρχεται και το διασκεδάζει κατάλληλα. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω θα σας έρθουμε κι εμείς κάποια στιγμή. Θα έρθετε οπωσδήποτε. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να διασκεδάζετε τον κόσμο και να έχετε ιδέες πολλές για να εμπλουτίζετε τα παιχνίδια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, θα πάω πάλι δίπλα στα παιδιά εδώ.